έχει. Δεν το ξέρω, είναι απέναντι μας. Και παίρνετε τα έτοιμα. Καλό μηνάς. Αυτό είπα, πώς τον έφερε και εγώ αυτό είπα. Είναι το εύκολο να πιστεύεις. Εντελώς. Είπα πριν. Ευχαριστώ. Έλα Πόλη, εδώ δεν παίρνεις κανένα, πάρε παίκτη. Ήθελα τις φάουλες, εγώ το κρίνω. Μέσα βάλεις. Κουμπλάκι. Στο μέσα. Πάρε κάτι, πάρε κάτι. Τωρό, πήγαινε στην κάρτα. Αντώνη θα πάει μέσα, πήγαινε μέσα. Μέτρα πάσα τώρα. Γύραμα. Είναι ίσα αποσιόντα. Κάτσε περιοχή δουρό. Τόνι, όλο. Ανέβαλε. Μα τις έφαγα όλες. Απλά, απλά. Εσύ. Και δες επιλογή. Δεν βλέπει τίποτα. Παιδιά μου και τα δύο, πες δεν Πάνω στο χέρι του έπεσε λίγο. Έπεσε πάνω στο χέρι του. Τα στραπωθήκε. Έπεσε πάνω στο χέρι του. Μα σιγά. Δεν κλαίει. Καλά που δεν κλαίει. Για να κάνει έτσι. Είσαι πίσω πάνω. Όχι, μόνο στην άστα. Απλά έπεσε άτσα, αλλά όταν έπεσε άτσα. Εδώ, έτοιμοι. Έξε ρε. Πήρασε, πήρασε. Μπράβο. Όλα φαίνεται. Είναι εύκολο πάνω. Δεν μπορώ. Ήρεμος.
Μπράβο ρε Φίλιππε. Έλα, Αντώνη, μάτι. Δεν παίζει με 10 είμαστε. Δεν έχει πει αλλαγή που σου ξύπνα. Όχι, φαίνεται είναι έξω. Να τη φωνάσει μάλλον θα το πάει Ακτινές. Βγήκε, Λίτσα. Όχι ρε. Με το δεξί. Θα δείξει. Θα το δώσει μια στο γράψιμο. Ποιος είναι ρέδι όμως. Καλά. Περαστιξάσε. Θα δω τώρα. Το παιδικό, Λίτσα, να κρατήσουμε αυτή. Τόση ώρα που Θα πάω σε κάποιο... Πού να πάω, στον Αγγελουκά. Που καλύπτει τις εξετάσεις πάρα πολύ. Είναι πολύ καλή. Το παιδικό είναι το Παπαγεωργίου. Μην πας στο λάθος στο δικό μου, στον Αγγελουκά. Στάθη, Άγιο Λουκά είχε πάει ο Αντώνης. Για το πόδι. Άγιο Λουκά, στον Άγιο Λουκά. Ένα πάνω, καλύπτει. Είναι και κοντά. Αυτό λέω. Ναι, Άγιο Λουκά. Πάνε βρέδο, ναι, να ξεπερδεύουν. Ναι, είναι καλή και όλες αυτές. Εδώ στην ασφαλεία της ομάδας. Ναι, παιδί μου. Παιδεύεις έτσι το λέω, γιατί την έχω πάρει. Τι κάνεις, Α, μπράβο παιδί. Ποιος βρίζει. Διαιτητή, τι είναι αυτό? Τώρα αυτό είναι κάρτα, είναι φάουλ, είναι τα πάντα. Να μην χτυπήσουμε. Ήδη για το πλάγιο έφερα μια πατία ήδη. Αλλιώς θα διακόψουμε. Ο διαιτητής θα τα είπε. Μιλάμε, δεν είναι, να σε βοηθήσουμε. Μιλάμε, κοίταξέ μας. Δεν είναι το διαιτητή, κοίτα. Ο διαιτητής δεν κάνει τίποτα. Δεν μεταξύ υποστηρίζει εδώ. Δεν το κάνει. Κόκκινη πρέπει να είναι. Εντάξει, κόκκινη πρέπει να είναι. Υποστηρίζει φούλα αυτό. Τίποτα ρε. Δεν ήταν φάουλ αυτό, όχι Ήταν. Μα και δεν ακούγονται άντρες. Ο άλλος έπεσε κάτω, ούτε καν. Καλά, να Μπράβο, safe. Έβαλα στην αιστεία. Όχι, αποκλείεται. Θα μας λένε ότι τίποτα σε αυτούς. Εντάξει. Όχι. Λοιπόν, αυτός υποστηρίζει αυτούς, σίγουρα. Πρες αιστεία. Ποια αιστεία βρωμάτα. Θα το σώσει, κοιτάξτε. Θα το χάσει, θα το χάσει. Χάσει. Τρέξτε! Πού είστε, Βασίλη? Δεν πειράζει.
Πάμε, μπράβο! Αντώνη, πάρε προσπάθεια. Φύλλα μπάλα τώρα, όχι φύλλα μπάλα. Δώστε μπροστά. Δώστε Νίκο, δώστε. Έλα εδώ, πίσω. Τίποτα. Πάστε ένας εναντίον δύο τώρα, τι θα γίνει τώρα. Διώχνει τώρα. Ναι. Και των υποδομών στείνουνε. Sorry. Νόμιζα μόνο τα αντρικά στείνουν. Και των υποδομών στείνουνε. Είναι καινούριο. Μπράβο. Μπράβο. Δικό σου. Μπράβο. Έλα. Μπράβο. Μπράβο! Έλα. Από εκεί! Έφυγε. Έλα. Κάντο! Κάντο ρε. Τώρα κάντο! Πάει φάουλ. Στηρίζει, υποστηρίζει αυτούς. Offside way. Άγια μας. Θα βγει και κόρνη. Το. Βάλτε το. Ανέβα για το rebound εκεί. Αυτό το rebound δεν τα ακούω πολύ γελάω, γιατί το ήξερα μόνο για το μπάσκετ. Και εγώ. Δεν ήξερα ότι υπάρχει και στο ποδόσφαιρο. Καλό. Δεύτερο τώρα. Το μυαλό μας είναι αλλού. Πάμε. Το δεύτερο ποιος. Ούτε στο πρώτο ήταν κανένα. Στο κέντρο είναι μέσα μόνος, πάντα μόνος, παίρνει μπάλα, κάμε το πάρει. Δίκαια έχει ρε, δες το κέντρο πώς είναι. Ποιος είναι στο κέντρο. Γιατί είναι τρεις εδώ. Άστο, μπράβο. Δεν μάγει. Μπράβο. Ωραίο. Πες στην πλευρά του, μην περπατάς, γρήγορα άμυνα, επόμενη φάση. Δεν ξέρω μάλακα, μιλάει στο διευθυντή, ο διευθυντής κοιτάει το υπερπέραν. Του λέει ότι το παιδί είναι κάτω και αυτός κοιτάει το υπερπέραν, να το πάρω. Συγγνώμη, σε τέτοια έξοδο τερματοφύλακα ο άλλος έχει μείνει κάτω και εσύ κάνεις ότι κοιτάς το πού κοιτάς. Και σου μιλάει και ο προπονητής. Ναι, και κάνεις ότι δεν ακούς. Ναι, αλλά από τους γονείς να πεις. Ναι, ρε παιδί, σου λέω να αγνοήσεις το γονιό, να πεις εντάξει, αλλά σε καλά προπονητής. Μα το γονιό πρέπει να τον αγνοήσει, αυτή είναι η δουλειά. Αυτό λέω, ναι. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Ανέβα εσύ. Όλα για έλα, γυρνάει τώρα να το βάλει. Τώρα θα έρθει. Πίεσαι ψηλά, κλειστά μέσα, άνοιξε, άρχισε. Πέντε. Σύστημα. Σύστημα. Μπράβο ρε. Δεν μπορεί, ναι, εγώ έτσι πιστεύω. Ναι, θέλει χρόνο και αυτός να... Και εγώ έτσι νομίζω. Είναι αυτή η αυτοσυναρμολόγηση που λένε που δεν ακούνε χέρια πολύ. Του συμβαίνει αρκετό διάστημα. Μπράβο. Μην το αφήνεις πίσω. Εδώ, Απόλλων, εδώ. Ήρεμα, μην πιάζεσαι. Κοίταμε.
Αργό είναι. Απόλλων, Απόλλων, κοιτάκι. Πιο πίσω, Απόλλων. Ράφα στο κέντρο είσαι. Πέντε, πέντε. Πέντε στην εδώ. Πέντε. Πέντε να είναι στο αυτό. Πάσα. Ουι, κράτα. Όλοι παίκτες! Κάποιον. Ωραία. Άντε ρε Αντώνη! Άλλαξε θέση. Έλα Στέφαν. Αντώνη, όταν πάει το κούρι πήγε από πίσω. Παναγιώτη. Αντώνη, Αντώνη. Η μπάλα στον αγώνα του Παναγιώτη, δεν κατάλαβα. Αυτό έτσι έδειξε. Αυτό έδειξε. Εδώ άλλα κι άλλα πηγαίνουν δεν είδε. Είδε τον αγώνα του Παναγιώτη. Ναι, το είδα όμως σίγουρα. Η σφυρίχτρα τον βάζει σε άλλα. Κόβεται. Μπράβο. Τώρα, έχει τώρα. Έλα. Ο Νίκος παραψήλωσε μάλλον. Γιατί δεν μαρκάρουν τρεις στο Γιάννη. Αυτό είναι το 5. Τρεις μπροστά και δύο πίσω. Τι 5 ρε. Με τρία άτομα. Έπρεπε να είχε το μυαλό του διαιτητή που λέγε 3 μαρκάραν φάουλ. Αφού μαρκάρουν 3 είναι φάουλ. Πέντε. Έλα ρε. Καλή. Μπράβο. Έλα, κάνε μια τσακουνιά τώρα πάλι. Μπράβο. Μπράβο, λίγο ήλιος έτσι να ζεσταθεί το κομμάτι. Άι, στο κέντρο έφτασε. Έλα, το έδωσε όπως το είπαμε. Δεν ξέρω. Δεν ακούγεται. Ο δικός σου δεν ακούμπησε την μπάλα. Κώστα. Κράτα! Μπράβο, πες! Εντάξει. Εντάξει, ευχαριστούμε. Με το Στάνιο να κερδίσουμε. Το Στάνιο. Δεν παίζουμε άλλα και αυτό δεν είναι. Πέντε, πέντε! Άλλαξε Παναγιώτη. Μπράβο! Εμείς Έλα, μπράβο Στέφανε. Ναι, κανόνισα να δώσεις φάουλ. Πήγε, μπράβο. Μπράβο, Τζέι. Κάθε φορά που βγαίνει σε επίθεση έχουν γίνει σαν τους πέδες. Στο λίγο να τους το βλέπουν τα πάντα. Κινήσεις αυτό στα θεοδογήσια. Πάτα περιοχή να πέσει.
Έλα, έλα. Νάτος. Μπράβο, Γιάννη. Βάζω. Έλα, Γιάννη, το κάποιος να πάει Χρήστος. Τρέχα, Βασίλη. Έλα, ρε, Νικό. Όχι, μη έτσι και κάνεις. Παναγιά μου. Αυτό το πράγμα από εκεί, αφού δεν θα πει. Κάνει τζάμπα τρέχει. Έλα, τώρα θα το κάνω το βολέσαι. Πάγιο στη δεύτερη, κλειστά, χαμηλά. Πού θα πάει πάντα. Δεν δώσεις το ξεφτζέλο στην πλάτη. Όχι, εντάξει, αυτά είναι οκ. Το άλλο ήταν πολύ τραγουδισμένο. Αυτά είναι πολύ ωραία. Εδώ και τέτοιο. Μαρία, όχι εγώ. Έλα. Έλα. Πάσα. Πάσα μπροστινό. Φίλε, τι κάνετε! Όχι ρε, δες! Όχι! Τι λέει! Πάσα. Τι να κάνω. Τι κάνανε! Τι λάθο! Δεν τον πέρασε, δεν το πέρασε. Άλλο τόσο αγώνα. Γυρίζουμε άνετα. Αυτή μας τα κάνει. Τι να πούνε άλλο τώρα. Έκανε λάθος πάσο Παναγιώτη. Εντάξει, το λόγισε λάθος. Έλα. Έλα, Χριστό. Μπράβο. Τίποτα. Ραφά! Γκορό, άνοιξα στο κάνει σένα. Ραφά, στο Γκορό. Σκάφτη μπάλα. Ανέβα. Σκάφτη μπάλα. Μπράβο, και από την πάσες. Πέντε! Πάσα ρε. Ωραίος. Πάλι. Έλα ρε. Μπράβο, κάνω. Μπράβο. Πήγαινε! Το κέντρο μας έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα νομίζω. Είναι διαπιστωμένο πλέον από πολλά παιχνίδια. Να δώσουν αριστερά-δεξιά παιδιά. Βλέπουν εδώ. Βλέπε χώρο Είναι πέφτει! σημαντικό το κέντρο όμως. Γιατί φεύγει πάρα πολύ. Πίεση, τώρα! Ανεβαίνει αριστερά ή δεξιά. Μπράβο, Αντώνη! Μόνοι τους. Εκεί Νοικιάζεσαι! Άσπρισε. Σκούπισε κιόλας, φαντάσου. Ωραία φίλε. Αντώνη, κάτω κοντά στην περιοχή. Σχεδόν παντού. Άρια. είναι Να μαύρο. το βγάλω δηλαδή. Καλύτερες παίκτες. Αντώνη, κοίτα κοντά στο πάρε να πάρεις κάτι. Άρη, δώστε. Τα κυκλάτες και αυτά. Άρα μην τα βλέπω εδώ, να βλέπω εδώ. Ράφα, κέντρο, Ράφα. Το είπα. Ανεβείτε όλοι.
Παιδιά δεν βλέπουμε, παιδιά. Παιδιά δεν βλέπουμε. Ευχαριστούμε. Έλα μια λόπα πάλι, άντε. Πολύ πέφτουνε σήμερα. Έλα πάλι μια λόπα. Μαλάκα, τι ποδόσφαιρο επίπεδο είναι αυτό. Μαριά, εδώ. Κάτσε την μπάλα, δηλαδή. Οι δικοί μας τι πάθανε. Ξεκίνησαν τα επίσημα μάτια και αγχώθηκαν. Δεν σπάω, δεν σπάω. Κοίτα τώρα. Κοίτα. Πήγαινε! Άντε ρε Ραφα, άντε! Έλα, δώσε πάσα, δώσε πάσα. Έλα, ναι! Θα σκοράρει, δεν είσαι. Ρενίκο. Γιατί δεν Ρενίκο. Ναι! Έλα, σου αρέσει. Γιατί δεν του. Όλους offside τους έβγαλε. 3 παίκτες. Άστο. Μπράβο! Πάμε! Πονάνε τα μάτια μας ρε, πονάνε τα μάτια μας. Μπράβο ρε Χρήστο, μπράβο. Πέντε! Τώρα πάμε! Έλα, δώσε πάσα. Ωραία, φίλε. Πάνε προχωρήσει. Μπράβο. Όχι, πόδο. Μάρκαρε. Όχι. Τίποτα. Πέντε εξτροφές. Καΐλ, ταυτόνι εδώ είσαι κοντά. Απόλλων, εδώ είσαι. Μπράβο. Όχι, δεν είναι καλή, εμείς δεν παίζουμε καλά. Έλα, πάσα. Δώσε πάσα. Τώρα! Έλα. Μπράβο. Πάρε τι κάνεις αγόρι μου. 4 τους άλλους. Αλλά 80. Μπράβο, ωραίος. Μπράβο Παναγιώτη. Αντώνη, κάτσε πιο πίσω. Πέφτει εδώ κοντά, κλειστά οι γραμμές. Έλα, ωραίος. Ωραία, φίλε. Αντώνη, κέρδισε, Αντώνη! Φύγε! Ο Αντώνης θα κάνει εδώ. Ο κόσμος τι κάνει. Ο Νικόλας δεν παίζει. Πέντε. Δώσε πάσα. Εδώ είναι ελεύθερο. Μπράβο, ωραίος. Πάλι. Έβγαλε. Πάλι. Τελευταία ρε. Μπράβο. Έλα ρε φίλε. Μπράβο. Έλα, ωραία. Έλα. Είναι κανείς. Καλό.
Όχι ρε. Έλα. Έλα. Καλό ήταν. Μπράβο, μπράβο. Μεγάλη θα είναι. Μόνο έτσι παίζουν. Μεγάλη, δεν βλέπεις. Από το ένα, σώπα. Γράφτο. Στο 30 λεπτό κάνανε πάσα. Πάλι. Πληροφορία! Ένα και ένα! Μπράβο, και εσύ! Και εσύ, δέκονα! Γιατί είναι άδειο το κέντρο, όλοι αυτά να ψάχνουν. Εντάξει, επιλογές! Οι δικοί μας δεν πάνε μπροστά. Ράφα! Οι δικοί μας δεν πάνε μπροστά. Τι τώρα, εντάξει, κάθε μέρα προπόνηση κάνει. Κοίτα πώς είναι. Και παρατηρήσεις. Εκεί. Μπράβο. Ωραίος. Βγήκε. Τώρα έλα. Βλέπετε, μπάλα και χώρο. Πάμε, Αγγελέ. Έλα, 5. Έλα. Όχι ρε φίλε, όχι, μπράβο. Εδώ, ξεκούραστα. Βλέπεις τι κάουνε. Έλα. Μπράβο. Ωραίο. Μπράβο. Στολ. Βασίλη, πάμε. Μπράβο. Μπράβο. Γκουρού, έλα πιο κοντά, ρε. Πολύ σκληρή είναι. Να δες. Και μαρκάρουν Τι πολύ. είναι αυτό. Τη φαλιά. Ωραίο. Πάσα. Άστη, Γιατί στο κολκίπερ πάλι. 37. Μα και το άλλο στο λεπτό. Δίνουνε. Πρέπει να βάλουμε έναν γκολ τουλάχιστον τώρα. Γιατί έστειλε στο παλί σου. Πάρα το προσπάθεια. Μα κανείς δεν είναι κανένα. Να, όλοι ελεύθεροι. Yes. Πέντε, Άντε ρε 5. Τι είναι αυτό το 5. Τώρα το 6. Τώρα το 5 είναι και 5. Είναι άλλο 5 αυτό. Ας είναι 5 Άτομα πάνω. Έλα, κόψτε. άντε ρε Τούρου. Είναι αυτός που παίζει. Έτσι που δίνει την πάσα αυτό. Και στην ειδική ομάδα. Έλα ρε φίλε. Τόσο από εδώ είναι μόνο στο Βασίλη. Να, μπράβο. Όχι ρε. Τίποτα. Πάρε προσπάθεια. Μπράβο. Μπράβο. Ωραίος. Τρέχα. Μπράβο. Έλα, Κράτα. Πες το 44 σου να ηρεμήσει και θα φας εξαιρετήσει και αυτός. Τούρου, τα καθαρίζεις. Άντε, έλα. Βάλ' το. Είσαι εκεί. Μπράβο. Πάσα ρε. Ωραίος. Έλα. Όχι, δεν πήγα. Offside. Ναι, offside. Παρά έπαινε, δεν έβαινε, θα ήταν offside. Πήγαινε κοντά στο Ανδρουλάκη. Προς τη δεύτερη, κοντά. Εσύ δεν για μια φορά εσύ. Όλοι θα το δούμε για το μέλλον. Έλα. Το ψιλοκαθάρισες κιόλας. Καλό είναι, Στέφανε, μπράβο. Ξανά πίσω βήματα. Δεν μπορώ να βλέπω το παιδί έτσι κοντά στο άλλο. Δώσε αυτόν.
κύρα που είναι άλλο. Μπράβο. Έτσι, όχι έτσι. Έπρεπε μπροστά μου. Όταν πει μέσα τώρα εδώ κοντά. Άσα ρε. Όταν πει μέσα. Ανέβα και λέει. Έτσι θα κουράζονται. Τι είναι αυτό τώρα. Εδώ. Πας. Εδώ απ' όλο. Μπράβο. Μπράβο. Έτσι. Αυτό το μπράβο. Πάμε. Τώρα θα δω. Έλα στο Παναγιώτη, λίγο. Μπράβο, ωραίος. Άντε Παναγιώτη. Τώρα. Δεν κάντε πασπάνεση. Έλα, ωραία. Έφυγες. Έλα, δώστε το. Τρέχα. Άντε Νίκο. Μπράβο. Ωραία. Κράτα την. Ωραία. Αντώνη στον χώρο, να πά. Όλοι ξεχασμένοι κάπου είναι. Εσύ γιατί. Μπράβο. Τρέχα Βασίλη. Έλα, Παναγιώτη. Γύρνα το Βασίλη. Τίποτα. Πέντε, Αντώνη. Λευρά, καλά σου λέει. Τζέι, περιμένει. Μέχρι να στείλουν οι άλλοι, έχουν πάει στα λευρά. Έλα. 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 Συνήθως τι κάνουν. Κλείσε κι άλλο. Να περάσει το ψηλό. Να περάσει το ψηλό. Κλείσε και κλείσε. Έλα ρε. Τι κάνουνε. Πώς πήγες έτσι μπάλα ρε. Πας. Όχι. Μπράβο. Μπράβο. Έλα, ξανά. Καλό. Όχι, παραλίγο να πάμε όμως. Δεν πάμε στη μπάλα και περιμένουμε μέχρι να φτάσει. Ναι, δεν παίζουν ρε, δεν παίζουν. Πρέπει να πάνε αυτή την μπάλα. Όλα οι δικοί μας δεν έχουν χάσει πάλι. Να, ο Βασίλης ελεύθερος Σου είπε, παίζετε για το πρωτάθλημα, αγχωθείτε. Το Βασίλη εδώ αφού είναι ελεύθερο. Όλο πίσω του. Ωραίος. Μπράβο, ωραίο. Πάσα τώρα πάλι, πάσα. Πίσω ρε. Μην περιμένεις να φτάσει ο άνθρωπος εκεί. Μην περιμένεις. Έλα. Έλα στα χαρτί. Σούταρε. Έλα. Σούταρε, αγόρι μου, σούταρε. Σούταρε. Μπράβο. 5, 6, 7 και 8 σουτάρε. Τύπησε. Μπράβο. Ο διαιτητής θα Τι έγινε πάλι. Τι έδωσε τώρα, δηλαδή τόση ώρα τι δεν είναι. Μα πόση ώρα αυτός είναι. Βασικά τίποτα μη δώσει. Αλλά εκείνο με τον τερματοφύλακα πρέπει να το δώσει. Νομίζω κάποιος άλλος που ήταν μαζί με τον άλλο. Επιτέλους έκανε κάτι καλό. Θα πάμε. Μπράβο, ρε. Πάσα, μπράβο. Εκεί να πει άλλο. Μάρκα ρε. Μπράβο.
Μπράβο. Έλα ρε Τζέι, διώξτε το. Τι πάλι σφυρίζει, Ημίχρονο. Τι έλειξε. Αλλαγή τέρμα. Ξεκινήσαμε πάλι. Να νικήσουμε. Χαμήλωσε Ζλατάνη, χαμήλωσε. Πάμε και τώρα να αλλάξει. Μπράβο. Ωραία, τι είναι. Πάντα Μόνο ο Άρης και Ο Ανέστης μπήκε. Δεν μπήκε ο Ανέστης. ανά το 19. Αντώνη. Όχι, ο Στέφανος μέσα. Στο τουρνουά αυτό το 5 γιατί το παίξανε και χάσανε 2. Όχι, Κάνω. να το πάλι. 5. Βαλέριε. Πρέπει να πει Περίμενε. Ορέστη. Προκάλεσε και μέσα. Μέσα. Μπράβο, πάμε. Έλα, δικό σου. Ωραίος. Μπράβο, Άρη. Μπράβο. Έλα, τώρα. Μπράβο. Πέντε. Μπράβο. Καμήλωσε ρε. μόνο καμία άφηξη ή τίποτα. Από παιχνίδι μηδέν. Άμυνα και γιο. Έλα. Όλοι, δuro. Έτοιμος Βαλέρια. Θα παίξουνε. Πάσα εκεί. Έτοιμος για το απευθείας. Έλα. Όχι ρε φίλε. Κράτα. Μπράβο. Ναι, σε ένα χωριό δεν μπορεί να πει κανένας. Βεντέτα. Το είδα. Σε ένα χωριό στην Κρήτη. Και δεν μπορεί να μπει κανείς στο χωριό. Βεντέτα. Είναι ψυχολογικά οι άνθρωποι. Διαβάζετε και Χριστίνα τώρα δεν μπορώ. Άλλαξε. Ένα και ένα, άλλαξε. Είσαι μπροστά. Μπράβο, ωραίος. Συνεχίζω πίεση. Μέσα μπάλα, Άρη, χέρια. Κοντά. Το 5 με σε μία αυτή. Είναι το τείχος. Τώρα σπάρα. Τρέχα. Μπράβο. Μπράβο, πάτε. Ήρεμα. Απόλλων.
Με το κινητό κλείστο. Γιατί να δείξω να δείχνω πόσο παίζει. Δεν παίζει. Δεν πειράζει, αλλά παίζει η ομάδα. Κλείστο. Άμα δεν παίζει ο αδερφός μου δεν μπορώ. Θα διαθέτω εύκολα. Όχι εμάς. Το είπα! Όπως μας είπε. Μπράβο. Τώρα, πάσα. Μόλις πει πάρα στην εικόνα μας. Τώρα! Κοντά γραμμές! Μίλα τους ρε. Άσου Αντωνή. Κοντά γραμμές. Ανέβα Μιχαήλ. Γρήγορα τώρα. Άλλη. Πιάζεστε. Εντάξει, Ορέστη, μπάλα και χώρο πλέον, σε κάνουν οι αντίπαλοι. Τι ήταν αυτό, ρε. Ωραία, φίλε. Μπράβο, μάχες πάσα. Όλο, δικό σου. Όχι, ρε φίλε. Πάμε να ανεβάσουμε. Λίγο. Μπράβο. Τρέχα! Πήγε. Έγινε το λάθος, πάμε. Τρέχουμε ένας και τα άλλα κάθονται. Είστε όλοι. Μια μέρα να βάλουμε εμάς τα παίξουμε όλα. Δεν θα ήταν ωραίο, γιατί Το φαντάζει, το κάνεις ούτε κάνει τώρα που έχουμε μάθει και το τέτοιο. Τώρα έχουμε μάθει και καινούργιο, έχουμε μάθει και το 5. Θα λέμε και εμείς 5. φωνάζουμε 6 εμείς τώρα. Παιδιά, όποτε ακούτε το 5. Είδες να πηγαίνουμε στις άλλες μαμάδες. Έλα. Πού βρε. Δεν πρέπει να είναι. 11. Στά την μπάλα. Ορέστη. Αυτό να κάνουμε στο έστωμα. Δεύτερη. Μόνο δώσε τη μπάλα. Όχι, μαγεία. Μπράβο. Έλα, πάμε. Μπράβο. Άντε ρε, τραβά. Κοίταμε, βλέπε τους. Άμα είναι ψηλά, αυτό. Άμα δεν είναι ψηλά, εδώ και μέσα. Βλέπε τους. Μαρή, κάτσε σε ένα μέρος. Θα ρίξεις κανένα κουμπά, θα ρίξεις πάνω σου. Να πάρουμε. Δεν ξέρω τι κάνει. Δεν ακούς, κύριε Μάγια. Είναι λίγο Πάρουμε και άμεσα μετάβαση. Δεν να ξαπλώσει. Όχι καλά να ξαπλώσεις. Και εσύ να ξαπλώσεις να κάνεις αμήνες. Τι έγινε. Τώρα πώς τελειώνει. Πάλι για μας φάουλ σίγουρα. Πάλι free kick για αυτούς. Πάλι αυτοί θα... Για αυτούς η μπάλα πάλι. Θα το χάσει σίγουρα. Θα το χάσει, θα κάνουν κάτι. Αποκλείεται. Πάω στην μπάλα. Κοίτα η άλλη. Προς τα μέσα είναι το κλίμα. Άμυνα.
Άμυνα. Πάλι καλά. Τώρα. Σάσα! Ωραίος! Πάλι έλα! Λόγεις! Δικιά μας. Τώρα είναι το σύστημα 11. Τώρα ξέρουμε όμως τι είναι, στο μαρτύρες. Τι είναι τελικά? Άμυνα είναι τώρα. Το 5 είναι άμυνα και το 11 είναι επίθεση. Το 5 είναι η άμυνα. Άμυνα κάποιος. Μπράβο ρε! Ναι! Ρε φίλε! Έλα πάνω! Ω, κεφαλιά κάποιος! Έλα, κεφαλιά! Μπράβο! Τώρα τρέχα! Hey, τι κάνεις? Και τι έκανε! Άγγελε! Τι κάνει ο άλλος? Όλο γρούστο. Official που γίνονται fan club. Κάναμε και ξεπλάσαμε. Άντε πάμε να τσαλαπάσουμε, δεν είχαμε ένα. Όχι ρε μαγεία. Γυρίστε τώρα, παιδιά, να κόψτε τι. Έτσι μπράβο, πάνω στην μπάλα. Να μην γυρίσει μόνο στρίζει, στεφάτε το. Πάνω του ρε. Και οι τρεις αφήσανε μια φιλικά. Όλοι από εμείς. Εγώ νιώθω ότι καμία προπόνηση δεν κάνουμε. Αυτό ακριβώς. Συμφωνώ μαζί σου. Παίζουνε μίλα. Έπρεπε να τις δώσουμε πριν. Τις φαβάριξες τώρα. Μαγεία, τα πεις δίπλα. Όχι, αλλά και δεν είναι κάπου. Τρέχετε σε άλλο από εδώ. Έλα! 4 στα 7 προπόνηση. Δηλαδή με έναν αγώνα 5. Πώς θα γίνει? 15 στα 7 παιχνίδια. Τόλι! Το 7 βλέπει. Πάμε. Τζέι, εσένα θέλω να βλέπεις. Έλα. Έλα. Δεν ξέρω. Έλα. Να πας στη δουλειά. Μπράβο. Έλα. Καλά πάνε φάει. Τίποτα ρε! Τίποτα, εντάξει. 4-20 λεπτά είναι, δεν είναι τέτοιο. Τίποτα δεν είναι άλλο. Τι λέει ο μικρός? Είπαμε έτσι προηγουμένως, δεν καταλαβαίνω. Ναι. Πίσω την μπάλα! Πίσω την μπάλα! Μας δείχνει το παιδί. Μένω λέει, είναι πολύ δυνατό. Κάτσε εδώ, αυτό βρει. Βαλέριε! Θες να περάσω φεύγοντας να πάρω την... Όχι άλλο μέσα! Όχι άλλο μέσα! Πάρτε πέφτε εσύ! Ωραία, εντάξει. Φεύγοντας από εδώ θα έρθω να την πάρω. Θα σε πάρω τηλέφωνο να κάπου έξω να βρεθούμε τέλος πάντων, στο πάρκινγκ. Εντάξει. Κοίτε! Ωραίο. Ήρεμα! Όχι, θα σε βρω, θα σε πάρω. Έτσι, θα σε πάρω όταν θα ξεκινάμε από εδώ για να έχεις το νου σου περίπου. Τίποτα, στο 1-0 είναι. Ναι. Όχι ρε, δικό σου. Ναι. Τίποτα δεν, οι δικοί μας κοιμούνται, οι άλλοι παίζουν καθαρά για το τέτοιο, άπλυμα και στημένες φάσεις και τέτοια. Οι δικοί μας είναι λίγο στα χαμένα, δεν ξέρω γιατί. Ο διαιτητής είναι και αυτό στα χαμένα, δεν ξέρω. Οπότε είναι λίγο όλο πολύ νευρικό. Όχι ρε, τίποτα. Ξαφνικά σηκώθηκε τρέχα. Δεν πονάει τώρα. Θα σε πάρω μία μόλις τελειώσουμε για να έχεις το νου σου και μετά θα σε πάρω όταν θα είμαι εκεί, εντάξει.
Έλα, πάει. Στάτα, δεν έδωσε. Τι περιμένει, το γιατρό. Γι' αυτό το λόγο που βλέπεις. Στον τερματοφύλακα όμως δεν έδωσε. Εκείνο δεν ήταν φάουλ. Κοίτα τι κάνω. Πες και Παιδιά, τα παίρνουν όλα με το... τα παιδιά ακούει, ό,τι λένε τα παιδιά που στηρίζει. Δώστε πάσα! Πάσα! Δώσε πάσα! Μπράβο! Έλα, μπάμπη. Όχι ρε φίλε. Μπράβο! Έτσι! Όχι ρε μάγκε. Αυτό δεν είναι φάουλ. Όχι. Όχι, δεν ήταν. Πραγματικά είναι σαν τον ωραία, Δεν πάμε καλά. Είπε, Ανοίγει επέμβαση για να το βάλουν στη θέση του γιατί είναι στο Ωραία, αυτά τα πράγματα. Εισαγωγή, θα πρέπει να τον κάνουν μια μικροεπέμβαση για να μπει στη θέση του. Γιατί αλλιώς θα αργήσει πολύ να πέσει. Και αυτό μου είπε πρέπει να τον κάνουν ενάρκωση, αλλά επειδή έφαγε, να τον κάνουν λίγο πιο μετά κατά τη σύνδεση. Άρα εισαγωγή. Ναι, να πάω να πάρω την... Πώς έγινε από μια πλακία στον Αντώνη, έτσι από μια πλακία στον Αντώνη. Ένα τι έχεις να σου πει, Κάθε μέρα σε ένα δεσπολικό μου σταμάτα λέει. Βλέπουμε το μάνα. Τώρα είναι πεθερός της. και η πεθερός της. Και η μάνα της μπήκε πεθερός της. Γιατί δεν μας θέλει σήμερα. Έλα, μπράβο. Πιέσε ρε, πιέσε. Ναι, ναι! Έλα, μαλάκο! Έλα. Βαλέριε, μην πιάζεσαι. Τόσο καλά. Ενώ ήταν ένα τίποτα, δηλαδή δεν ήταν ένα πέσιμο να πεις ότι... Χτυπήσανε κάτι. Όπως τον Τόνι, που ήταν ένα τίποτα, ας πούμε, Μπράβο. σε πιο λεπτό. Μπράβο! Μπράβο! Μην πάτε, βέβαια, δεν πρέπει να κουράζεστε. Πρέπει να κρατάτε άντρα και γιο. Αλλά δεν μπορώ να το Τίποτα! Τι αυτό το δίνεις. Τίποτα! Τίποτα ήταν. Δεν υπάρχει. Τίποτα ρε. Τίποτα. Και δεν σε αναπνοεί πάλι, κοίτα τον. Ούτε γυρίζει το κεφάλι. Είδε. Τι ακριβώς είδε. Τον Γιώργο το σακάτεψαν πριν. Τίποτα. Πείτε μας ποιο αποτέλεσμα θέλετε να Να σας το φύγουμε, δώσουμε. να το δώσουμε χωρίς να παίξουμε. Εντάξει, φίλε, εντάξει. Πότε παίξαν καθαρά. Πότε παίξαν καθαρά. 40 Τίποτα. τώρα δεν έβαλε τα παιδιά και φάσαν τίποτα. Γρήγορα πέτω! Δώστηνα! Τι έβρε. Λέει. Άμα διαμαρτύρεστε κι εσείς. Τώρα! Μπράβο Απόλλων! Αντώνη! Ορέστη! Ω, κάποιος μπαίνει νομίζω. Γαλαξιά. Μπράβο! Έλα! Έλα, να το κάτε! Δώσε, δώσα! Έλα ρε! Έλα! Έλα Τζέι. Πάμε! Πάσα! Ναι! Έλα! Μην αργείτε. Πέρατη!
Από το τρίτο λεπτό κόκκινος, τα κόκκινη θα έχεις με 10 παίκτες. Αχ, μιλάει κιόλας ο Βλάκας. Θα ήσουν με 10 παίκτες τώρα, από το δεύτερο λεπτό. Τι θα κάνουμε τώρα. Μέσα κάνε, μέσα. Δεν ξέρεις και τίποτα άλλο μέσα. Μέσα, Γιώμα. Και 5. Πόσο θέλω να φωνάσω. Ναι, βέασα. Έασε με τώρα, μαλάκα που μιλάει κιόλας ο Βλάκας. Βγαίνει κι ο άλλος, ό,τι να είναι. Που έπρεπε να παίζει χωρίς τέρμα το βόδι. Μπράβο. Μπράβο, Άρη. Ήρεμα. Πάλι καλά. Το είδα. Αυτός γιατί μπαίνει τώρα. Έλα τώρα το έχουμε. Σαν να έχω το πεινά στα μάτια μου. Ελάτε μάγκες, το έχουμε. Έλα, το έχουμε. Μπράβο, μπράβο, τώρα καλύτερα. Μπράβο. Τα πόδια φάουλ μετράνε. Τι λέει. Αυτό που λέει. Δώστε το πόδια με την μπάλα ή θα πρέπει να στρώσει. Άμα φέρει μια παλιά. Θα πάμε κόκκινη. Μπράβο. Τώρα. Όχι, αμυνά. Τρέφα Γιώργο. Όχι ρε μάγε. Τίποτα. Μπράβο ρε Ανέστη, μπράβο. Πιο δυνατά, φώναξε. Έλα, τι να περιμένουμε. Πώς το τραβάει τώρα. Έλα. Δίνει το βράσο σου. Ωραία, δώσε μας, μπράβο. Έλα, φύγε Βασίλη, Βασιλέλα. Τώρα. Ο Ανάστης περιμένει. Ο Μινάς περιμένει. Όχι ρε μάγια. Ωραία. εκεί στο κέντρο δεν είναι ποτέ κανένας. Ναι ρε φίλε. Μπράβο. Μπράβο μάγκες. Τώρα. Πάσα, πάσα, πάσα. Όχι. Πέντε. Μην τους χάλας το σύστημα. Περίμενε. Τώρα, μπράβο, μάρκαρε. Ωραίος. Και αυτά είναι κομμαλιά. Πάρει κάτι κάνω. Δεν το είπε το παιδί. Τώρα έδωσα εδώ, το ένα εδώ. Δεν είναι... Καλά είναι που ο κόσμος δεν μιλάει ποτέ. Δεν μιλάει ποτέ, φαντάσου. Έντρι. Έλα. Τόσα χρόνια να έχω ακούσει άλλη μια φορά θα μπορείς να μιλάνε άλλο προπονητή. Ευχαριστώ πάρα. Εγώ ευχαριστώ. Ξέρω τι πάρει. Μπράβο. Μπράβο. Έλα. Περίμενε λίγο. Μην πιάζεσαι. Μην βιάζεσαι, για να περνάει. Εδώ δεν έχει κανείς αρέσει.
Βγάλεσαι και μέσα. Μπράβο! Μπράβο Παναγιώτη. Έλα, Δεν τραβάμε. Μπράβο, ρε μάγκες, λίγο μπράβο, έλα. Μπράβο! Πάλι! Δείτε ποιος θα την πάρει. Δείτε ποιος θα την πάρει. ανοίξτε. Όχι ρε, έλα! Όχι ρε! Στο μπέκερ. Όταν βγουνε μέσα. Τώρα. Όχι ρε φίλο! Ναι! Έλα, Γιάννη. Λέγα, Βασίλη. Έλα Βασίλη! Ας τις τρίπλες, Βασίλη. Έλα Βασίλη! Βασίλη, έλα! Όχι! Άντε, Βασίλη. Μπάλα, μπάλα, μπάλα. Στο δικό μας. Να σου πω την αλήθεια, άμα έμενα σπίτι και να περιγράφαν όλη την κατάσταση με τον που δεν ήμουν εδώ. Θα το δούμε και αυτό. Έλα, το έχεις. Μπροστά. Μπροστά ρε. Μπροστά πάνε. Ήρεμα. Όταν πηγαίνει στο δικό μας. Έλα, Τώρα. έλα. Δεν σ' άκουγα τόση ώρα. Τώρα σε λίγο τελειώνει, θα πάω όμως να πάω την Τουρκία, γιατί χτύπησε ο Νικόλας και είναι εδώ στον Αγίο Γκάλ και επειδή θα φτάνε μια επέμβαση, μου ζήτησε η κυρία Λούτσα να πάω να πάω την Τουρκία να μην πάρει το εκεί. Χτύπησε το χέρι του. Εντάξει. Οπότε να ξέρεις θα πάρω και τέτοιο. Εντάξει. Εντάξει. Άντε να ανεβείτε, να πάρουμε κανένα. Κοντά, τώρα. Ανέβω. Μπράβο! Έλα! Τώρα! Τώρα! Κρίμα. Τι έχετε, τι γελάτε. Θα σου το δω σήμερα. Κάτσε κάτω ρε να αλλάξει τύχη. Είστε εγώ. Κάτσε κάτω Μαρία. Για πόσο λίγο θα πω πάλι. Άμα πει τώρα Μαρία, θα θες εσύ το ίδιο. Λες. Δεν τελευταίο. Όχι ρε, πιο τολμηρά. Δηλαδή πας πίσω δεν κερδίζεις. Πιο τολμηρά να βλέπεις. Ναι! Πιο τολμηρά. Έλα! Έλα Βασίλη, γρήγορα. Τώρα! Όχι πίσω. Καλό Βασίλη, καλό. Κάτι μπάλα. Τώρα θα μην μαζεύεστε, τώρα θα κάνει τη μεγάλη. Μπράβο. Ναι! Δικιά μας. Δικιά μας. Δικιά μας είναι. Δεν τη δίνει. Γιατί το είπα από την Τώρα το κάνεις καλέ, είστε καλά. Κάτσε κάτω καλέ. Έχουμε βιντεάκια εδώ. Κάτσε κάτω καλέ. Κάτσε κάτω. δεν παραπέκτης μεγάλο όπως αυτό. Όχι ρε. Προχωρήστε. Πέντε τώρα. Μπροστά. Πέντε.
Μόνο παραλίγο πάνω. Γύρω το κεφάλι. Μαγιάς κεφάλι. Τι? Θα μας διώξω ένα. Έλα! Μπροστά! Έλα! Πάμε συνεχίστε. Να, εγώ είμαι στο κεφάλι μου. Έλα! Μπράβο, άμυνα! Έτσι, μπράβο! Τι φάουλ! Πάμε! Μετά το πρώτο με τον τερματοφύλακα δεν θα έπρεπε να μιλάνε καν. Έλα! Κώστα. Όχι, δεν είναι. Το τράβημα, όχι, το τράβημα. Αυτό δεν είναι φάουλ. Έλα σήμερα λίγο εσόδου, μην με βάλα. Δώσε μας. Τώρα που ξύπνησα, ξανά. Έλα! Ναι! Έλα! Πάρε μπάλα και Πόσα μείνανε? Πάρε και μέτρα. Δύο διαφορετικές σχολές ποδοσφαίρου απλά είναι. Ναι! Καλά, εντάξει. Κοιμισμένα! Δεν θα φτάσει σπίτι σήμερα. Είναι! Πρέπει το παγίδι κάτω. Πρέπει το πες το άπειρο. Πες το άπειρο. Παράδοξε. Γιατί εσύ είχα μάλλον να σε πήγες. Δεν θα ξαναπαίξουμε ρε μαθητικά. Δεν θα σκοπούμε να Μπράβο! Έλα! Μπράβο, Μινά. Έλα! Έλα μέσα από εδώ. Έλα! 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 Ναι! Δώστε πρέ. Δώσε Να δώσει κάποιος να πάει, να ορμήσει. Έλα, δώσ' το πάω τώρα που έπεσε έτσι. Μη φύγεις! Πάνω! Δεν δικό σου είναι, άσου την πέρα. Εκεί! Κάτσε, Άσε τώρα. Δικό σου είναι. Άσε τώρα. Σοπαλία. Έλα! Κάτω! όχι ρε, μου και εγώ λόμπα. Μπράβο! Άσο αυτό! Πάρει, θα σπαλιάρα. Άρη λέω. Ας θα φορτίσει. Δεν μου το έχω φορτίσει. Πάνω να παίξει όλη μέρα. Μόνο και μόνο και να κλάψει αυτό. Φορτίζει, να παίξει όλη μέρα. Έλα! Άντε σήκω. Άσο το παίξες! Άσο, διπλό! Ελάτε! Μας τα έλεγαν αλλά δεν το πιστεύω, αμένα πάρτα. Πάρτα. Δεν το δω. Ελάτε ρε please. Έλα. Έλα. Πάσα! Έλα Ρίος. Δεν πάω καλά. Δεν πάω το χειμώνα καλά.
Είναι όμορφο, αρέσει πάρα. Όχι. Το πίνει ο άνθρωπος. Είσαι απαράδεκτος. Θα πάρω το κουμπαρά του. Εντάξει, απαράδεκτο. Δεν έχει σημασία. Το ήθελε. Ναι, κουμπαρά δεν έχω. Απαράδεκτο, για τα κατσάβρακα. Κουμπαρά δεν έχω. Τι κρίμα. Πολύ κρίμα. Ελάστε πλήν. Έλα. Πάμε. Κρίμα, κλάψε. Τώρα κοίτα πώς θα πάει με το πάσο του. Είναι πάρε μπάλα και μέτρα. Βασίλη, Πόσα λεπτά μείνει? το Στάθο σε φωνάζει. Όχι. Αλλά τελειώνει τώρα κάπετα. Γρήγορα. Ελάτε. Όχι ρε μάγκες. Είναι εκμεταλλευτούν ρε Έλα. Ωραίος. Έλα Μπίλι. Ωραίος. Βάλτε ένα γκολ! Έλα. Γιατί. Ελάτε ρε μάγκες. Ας, φέρσου. Μπράβο! Όχι ρε. Σέι, μπράβο, μάγκες, ελάτε γρήγορα. Μπράβο! Όχι! Ελάτε, γρήγορα! Έλα! Μπράβο! Έλα Χριστό! Όχι ρε μπρο. Έλα! Τζέρι! Πώς το είπα. Έδωσε. Όχι ρε φίλε. Δεν το πιστεύω. Όχι ρε φίλε, δεν το πιστεύω ότι μου έδωσε. Δεν το έδωσε. Δεν το έδωσε. Έλα Χριστό. Έλα, please! Μπροστά με εκεί, το τέρμα. Έλα ρε Σιτάκης! Ελάτε! Πάμε! Θα βάλει. Ακριβώς τα αντίθετα. Έλα χώρι μου. Μπράβο! Δεν πειράζει. Όχι, δεν το βάλω. Δεν το βάλω. Κρίμα. Κρίμα. Δώσ' το μέσα. Πάμε. Μέσα. Πάμε. Πάμε μέσα. Μπράβο. Πολύ καλό. Πάει νεύρα. Έχουμε μία ώρα, βλέπουμε τον τερματοφύλακα να κάνει βολέ. Μαρκάρετε! Μπράβο! Ωραία φίλε! Όχι ρε μπρο, όχι! Μπράβο Ανέστη! Έλα βολέ! Μέσα βολέ! Αυτό σερβίς κάνει. Ναι, αυτός όλο σερβίς κάνει. Δεν τον παίρνετε στην ομάδα. Άμυνα! Όχι, ναι. Μπράβο! Έλα!
Ναι! Τίποτα. Ανάποδα το έδωσε, εντάξει. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Έχει αντιλιά και νομίζει δεν βλέπει. Ούτε μέσα στους καλινούς έτσι. Είναι αστείο. Είναι αστείο. Όχι. Είναι αστείο. Ελάτε, please. Έλα, πάσα! Γρήγορα. Έλα! Έλα που είχε και ο goalkeeper. Μπράβο! Έλα Χριστό, μπράβο. Πάμε. Τίποτα! Ρε Χαρή. Έλα! Μόνο για την αδικία πρέπει να πει, αλήθεια. Όχι για να, ούτε για την ισοπαλία, ούτε για τι κάνουμε τη μόνο για την αδικία πρέπει να πει. Ελάτε! Πιο αστείο μάτς δεν έχουμε δει ποτέ. Τώρα! Έλα, κάντο, Έλα Χριστό. Όχι. δεν πειράζει. Άμα δεν σε θέλει. Έλα, βάλε. Κάποιο πρέπει να μείνει. Άντε ρε Φέληξε, το λένε απέναντι, πάμε. Πρέπει να μείνει. Σπύρα που χάσαμε, Σπύρα. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό μπορούν να πούν, ούτε λεπτό. Δεν πειράζει. Άντε ρε ους. Άχρηστοι όλοι. Δεν πειράζει. Αφήστε τους να χαρούν. Δεν πειράζει. Κρίμα, δεν είναι.